Ωραία. Ξέρω πως πνίγεστε στη δουλειά. Όλοι πνιγόμαστε. Το πρόβλημα όμως είναι ότι συνήθως ασχολούμαστε με πράγματα που δεν μας ικανοποιούν και που δεν βελτιώνουν τα οικονομικά μας και τη ζωή μας. Λοιπόν, να τι σας προτείνω. Θα σας παρουσιάσω αυτό που θεωρούμε ότι είναι η μεγαλύτερη επιχειρηματική ευκαιρία. Αυτό ίσως ακούγεται λίγο υπερβολικό, αλλά αν μείνετε μαζί μου τα επόμενα 10 λεπτά θα καταλάβετε τι εννοώ. Πάμε! Όλα ξεκίνησαν από ένα θρυλικό φυτό και έναν άνθρωπο με ένα μεγάλο όραμα. Έτσι γεννιέται μια εκπληκτική εταιρεία που προσφέρει αγνά προϊόντα και μια μοναδική επαγγελματική ευκαιρία. Σήμερα είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο που συμβάλλει στην υγεία και την ποιότητα ζωής εκατομμυρίων ανθρώπων. Αυτό είναι η Forever Living Products. Η απλή ιδέα που έδωσε πνοή σε περισσότερες από 9 εκατομμύρια ανεξάρτητες επιχειρήσεις είναι ότι τα υψηλής ποιότητας φυσικά προϊόντα θα πρέπει να συμβάλλουν θετικά στη ζωή μας με δύο τρόπους. Πρώτον, να ενισχύουν την καλή υγεία μας και δεύτερον, να δίνουν τη δυνατότητα για τη δόμηση μιας κερδοφόρας επιχείρησης που θα αλλάξει τον τρόπο ζωής μας. Και τώρα λίγα λόγια για τον άνθρωπο πίσω από το όραμα, τον Rex Mon. Το 1978 σε ένα μικρό γραφείο στο Φίνιξ της Αριζόνα δημιούργησε ένα μοναδικό προϊόν, τον αυθεντικό χυμό Aloe Vera. Αυτό το προϊόν το συνδύασε με ένα καταπληκτικό επιχειρηματικό σχέδιο που μας επιτρέπει να κτίσουμε μια επιχείρηση γύρω από προϊόντα που οι ίδιοι χρησιμοποιούμε. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την ίδρυση της Forever Living Products. Σήμερα η Forever διαθέτει μία γκάμα προϊόντων με 200 περίπου προϊόντα υγείας και ομορφιάς που διατίθενται σε περισσότερες από 128 χώρες, από ένα δίκτυο 9 εκατομμυρίων ανεξάρτητων συνεργατών σε ολόκληρο τον κόσμο. Η επιχειρηματική ευκαιρία της Forever απευθύνεται σε ανθρώπους από κάθε γωνιά της γης. Ανθρώπους όπως εσείς. Τώρα θα μου πείτε, είναι δυνατόν αυτή η επιχειρηματική ευκαιρία να έχει τόσο μεγάλη απήχηση σε όλον αυτόν τον κόσμο? Ας μην αργούμε. Έχουμε μόνο 8 λεπτά για να το μάθουμε. Η Forever Living Products είναι επιτυχημένη για πολλούς λόγους. Αλλά για λόγους συντομίας, ας εστιάσουμε την προσοχή μας στο πιο σπουδαίο, σε αυτό το φύλλο της Aloe Vera. Είναι ένα από τα εκατομμύρια φύλλα αλόης που καλλιεργούνται στις ιδιόκτητες εκτάσεις της Forever στις Ηνωμένες Πολιτείες, το Μεξικό και τη Δομινικανή Δημοκρατία. Άρα γιατί είναι αυτό που κάνει τόσο σπουδαία την Aloe Vera? Απλά είναι ό,τι πιο υγιεινό θα μπορούσατε να προσφέρετε στον οργανισμό σας. Ας αρχίσουμε με το δέρμα σας. Οι περισσότεροι ξέρουμε πως δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο για το δέρμα από την αγνή αλόη. Απαλύνει, θρέφει, αναπλάθει και ανανεώνει. Είναι σαν ένα κουτί πρώτων βοηθειών για την υγεία και τη φρεσκάδα της επιδερμίδας σας. Αλλά αυτό που πιθανόν δεν γνωρίζετε είναι η ευεργετική επίδραση της πόσιμης Aloe Vera που περιλαμβάνει περισσότερα από 200 θρεπτικά συστατικά, 12 βιταμίνες, 20 μεταλλικά στοιχεία και 18 αμινοξέα. Αλλά πέρα από αυτό, η αλόη καθαρίζει το πεπτικό σας σύστημα. Έτσι γίνεται καλύτερη απορρόφηση των θρεπτικών στοιχείων που λαμβάνετε με την τροφή σας. Και καλύτερη απορρόφηση σημαίνει καλύτερη υγεία. Και πώς διατηρούνται όλα αυτά τα θρεπτικά στοιχεία αναλύωτα? Η Forever έχει τον έλεγχο σε κάθε στάδιο της παραγωγής. Από την καλλιέργεια στη συγκομιδή και από εκεί στην επεξεργασία όπου συλλέγεται το εσωτερικό της ζελέ. Και τελικά σταθεροποιείται με μια πατενταρισμένη διαδικασία που προστατεύει από την οξύδωση και από οποιασδήποτε άλλες αλλοιώσεις. Στα υπερσύγχρονα εργαστήριά της, η Forever εξετάζει το ζελέ ξανά και ξανά για την καθαρότητα και την ποιότητα της σύστασής του. Αφού περάσει όλους αυτούς τους ελέγχους, είναι έτοιμο για να μπει σε ένα από τα 150 προϊόντα της Forever Living Products. Όπως αυτό, το Aloe Vera Gel, το πρώτο προϊόν της Forever Living Products και το πιο δημοφιλές. Αλλά ελπίζω να διψάτε, γιατί υπάρχει ακόμα το Aloe Berry Nectar, το Aloe Peach and Peaches, το Forever Freedom με γλυκοζαμίνη, χονδροϊτίνη και MSM για τη διατήρηση των υγιών αρθρώσεων και ο Pomenstin Power, ο απόλυτος αντιοξυδωτικός χυμός. Η Forever προσφέρει ακόμα πάνω από 20 διατροφικά προϊόντα, το καθένα με μια μοναδική σύνθεση από βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και βότανα για μια ισορροπημένη διατροφή. Τα φυσικά προϊόντα μέλισσας πάντα αποτελούσαν ένα μεγάλο μέρος της διατροφής της Forever. Είναι πλούσια σε συστατικά που αυξάνουν την ενέργεια, ενισχύουν το μεταβολισμό και το ανοσοποιητικό σύστημα. Η Forever επίσης προσφέρει προϊόντα για την επιδερμίδα. Μια πλήρη σειρά από κρέμες και λοσιόν πλούσιες σε Aloe Vera για καθαρή, ενυδατωμένη και νεανική επιδερμίδα. Η
σειρά μακιγιάζ Sonia ολοκληρώνει την εμφάνισή σας με μια ποικιλία ενυδατικών προϊόντων που το δέρμα σας θα λατρέψει. Όσο για τα περιττά κιλά, η Forever έχει τη λύση. Το επιστημονικά σχεδιασμένο πρόγραμμα αδυνατίσματος και αποτοξίνωσης Clean & Lean θα σας βοηθήσει να αποκτήσετε και να διατηρήσετε την ιδανική σιλουέτα. Τέλος, τα προϊόντα προσωπικής περιποίησης της Forever θα ικανοποιήσουν απόλυτα τις μικρές καθημερινές σας ανάγκες. Έτσι, αυτό το πανίσχυρο φυτό, η Aloe Vera, γίνεται το κύριο συστατικό 150 προϊόντων. Καθένα από αυτά, μια πηγή υγείας και ομορφιάς. Τώρα που πήρατε μια μικρή ιδέα για αυτά τα μοναδικά προϊόντα, ελάτε να σας δείξω τι μπορείτε να πετύχετε προωθώντας τα. Πάμε λοιπόν! Ωραία, μάθατε μερικά πράγματα για τη Forever, για τα ωφέλη της Aloe Vera και για το πώς αυτό το σπουδαίο φυτό αποτέλεσε τη βάση μιας μοναδικής σειράς προϊόντων υγείας και ομορφιάς. Πιθανόν τώρα να σκέφτεστε, χρησιμοποιώντας αυτά τα καλά προϊόντα, είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι. Και έτσι νομίζετε πως τελειώνει αυτή η ιστορία. Όχι, έτσι τελειώνουν άλλες ιστορίες. Όχι όμως η δική μας. Αυτή τώρα αρχίζει. Με τις εκπληκτικές ευκαιρίες που δημιουργεί η προώθηση αυτών των προϊόντων. Γιατί τα προϊόντα της Forever δεν θα τα βρείτε εδώ, ούτε εδώ, ούτε εδώ, αλλά εδώ. Από κάποιον που τα χρησιμοποιεί και τα εμπιστεύεται. Γιατί αυτά τα προϊόντα και ο τρόπος που τα προωθούμε κάνουν τους πελάτες μας κάτι περισσότερο από καταναλωτές. Καθώς κάποιος χρησιμοποιεί τα προϊόντα της Forever και μένει ικανοποιημένος, τα συστήνει σε άλλους. Με λίγα λόγια, αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο προωθούμε τα προϊόντα μας. Αντί για πολυδάπανες διαφημιστικές καμπάνιες, αφήνουμε τα προϊόντα να μιλήσουν μόνα τους. Οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τα προϊόντα, βλέπουν τα αποτελέσματα, ενθουσιάζονται και πολύ σύντομα γίνονται οι ίδιοι οι κατάλληλοι αντιπρόσωποι, προωθώντας τα και προσφέροντας την ευκαιρία σε άλλους να κάνουν το ίδιο. Ως ανεξάρτητοι πλέον συνεργάτες της Forever, ανταμείβονται με μπόνους τόσο για τις δικές τους αγορές, όσο και για τις αγορές εκείνων που έγιναν μέλη της εταιρείας. Αυτό είναι το μυστικό που αποκαλύπτει πώς μία μικρή εταιρεία στην Αριζόνα επεκτάθηκε σε περισσότερες από 128 χώρες σε όλο τον κόσμο με έσοδα που υπερβαίνουν τα 2 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο. Αλλά το πιο σπουδαίο σε αυτή την επιχείρηση δεν είναι η εντυπωσιακή της ανάπτυξη. Υπάρχουν πολλές πολυεθνικές εταιρείες που έχουν να πούν τη δική τους ιστορία επιτυχίας. Στη Forever όμως, το πιο σπουδαίο είναι ο τρόπος με τον οποίο οι συνεργάτες και οι επιχειρήσεις τους έχουν αναπτυχθεί και οι χιλιάδες προσωπικές ιστορίες επιτυχίας από κάθε γωνιά του κόσμου. Γιατί για κάποιους το να γίνει κανείς συνεργάτης της Forever είναι απλώς ένας ωραίος τρόπος να κερδίσει επιπλέον χρήματα. Αλλά για πολλούς άλλους είναι μια ευκαιρία που αλλάζει ολοκληρωτικά τη ζωή τους. Βλέπετε, όταν μπορείτε να κερδίσετε χρήματα από τις αγορές των ανθρώπων που συστήσατε στη Forever και από τις αγορές των ατόμων που αυτοί με τη σειρά τους σύστησαν σε άλλους και ούτω καθεξής, μέσα σε 6 μήνες με 1 χρόνο μπορείτε να δημιουργήσετε ένα στοιχειώδες μηνιαίο εισόδημα και μέσα σε μερικά χρόνια να έχετε τη δυνατότητα να απολαύσετε έναν τελείως καινούριο τρόπο ζωής. Και αυτό ακριβώς κάνουν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι στην Ελλάδα, τη Γερμανία, την Ιαπωνία, τη Βραζιλία, την Ισπανία, τις Ηνωμένες Πολιτείες και σε πάρα πολλά ακόμη μέρη του κόσμου. Άνθρωποι κάθε εθνικότητας έφτιαξαν μια ζωή που ουδέποτε είχαν ονειρευτεί. Πρέπει να το παραδεχτείτε. Είναι καταπληκτικό τι μπορεί να κάνει ένα φυτό και μια εταιρεία και πώς κάτι που ξεκινάει από αυτό εξελίσσεται σε αυτό και σε αυτό και σε αυτό. Και πώς μια ιστορία επιτυχίας μετατρέπεται σε εκατομμύρια τέτοιες ιστορίες και σε εκατομμύρια επιτυχημένες επιχειρήσεις σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, τα 10 λεπτά μου πέρασαν. Ευχαριστώ για το χρόνο σας. Μπορείτε τώρα να επιστρέψετε στη δουλειά σας. Ή ίσως είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε τη δική σας επιχείρηση. Μιλήστε με το άτομο που σας έδωσε αυτό το DVD και ενημερωθείτε. Αυτά τα 10 λεπτά μπορεί να ήταν απλώς ένα ευχάριστο διάλειμμα από τη δουλειά σας ή μπορεί να αποτελέσουν την αρχή για την πραγματοποίηση των στόχων σας. Η επιλογή είναι δική σας.